Πιστεύω στον έρωτα. Πιστεύω στην αγάπη. Είναι σαν να μου λες πιστεύω στον τραχανά. Δηλαδή. Όταν δεις το πραγματικό πράγμα, τότε καταλαβαίνεις ότι όσα έκαμε ως τώρα ήταν μαλακίες. Είναι ανοησία το πράγμα που μάχονται εκεί πρέπει. Να είναι γυρικέ τα πετάνε, να είναι γυρικέ τα πετάνε. Εγώ μπορεί να καταλάβεις να σε κρατώνει ο άντρας σου. Αυτό το εγώ μπορώ να το καταλάβω. Επειδή και εσύ είσαι δυσιτούης της σχολής. Ναι, δηλαδή είναι αδύνατο. Αυτό που λέτε συχνά. Πάντως σήμερα έχετε κέφια. Γιατί έχετε κέφια σήμερα, γιατρέ? Θεωρώ ότι ο γάμος είναι ό,τι πιο ρομαντικό και ό,τι πιο αλλά οι παραπάνω πηγαίο. ρομαντικές σχέσεις αυτή τη στιγμή στην Κύπρο δεν έχουν καμία σχέση με αυτό. Θα έπρεπε όμως. Δεν έχουν καμία σχέση με το γάμο. Αλλά τι θα έπρεπε? Είσαι ο Ιωάννης ο θεολόγος, ρε γαμώτο. Γιατρέ, έχω την εντύπωση ότι αλλιώς το εννοούμε οι γυναίκες και οι άντρες γενικότερα. Κολοκύθια με τη ρίγανη. Γιατρέ, πώς μου μιλάτε έτσι? Συγγνώμη. Ναι. Συγγνώμη που σου μιλώ. Ναι. Να πούμε ότι είναι το ύφος σας και ότι δεν με αποπαίρνετε με έτσι. Όπως είπε ο Γιαννάκης του Ιόρκου, και οι γυναίκες θέλουν το ωραίο του, όχι μόνο οι άντρες. Το πάθος. Πάμε σε άλλο τηλεφώνημα, παρακαλώ. Θα λέγατε ότι μπορεί να ερμηνεύσει λίγο το πάθος. Δεν σε ενδιαφέρει εσένα μακριώνεις, θα βγάλεις το παλτό σου να ζεσταθεί ο άλλος. Οι άντρες το ταυτίζονται περισσότερο με την ερωτική. Ας τους άντρες ρε έχουν πάρει οι άντρες και οι γυναίκες να πούμε. Τούτα καταργηθήκας. Τι άντρες? Οι γυναίκες δεν έχουν μηχανήμα. Σε επίπεδο ζωής, σε επίπεδο ψυχής, τι γίνεται το πάθος? Σε επίπεδο ψυχής. Τι γίνεται το πάθος? Το επίπεδο ψυχής. Δεν ξέρω τι είναι η ψυχή. Για να μείνει πρέπει να μου κάνεις μαστίχη. Είναι ο ίδιος ανόητος που πήγε και παντρεύτηκε για τα χρήματα τη συγκεκριμένη γυναίκα. Παναγία μου, άρκεψες μου, το ίδιος ανόητος που πήγε και παντρεύτηκε. Σέστε λιβανούς τα λευκά. Τώρα άκουψες τις μαλακίες. Γιατί? Δεν μιλάτε. Ναι, κοιτάτε, δεν ξέρω αν θέλετε να μιλήσετε, δεν ξέρω αν θέλετε. Ο γιατρός σήμερα δεν είναι ο συνηθισμένος γιατρός.